Άδεια, πάνε να πολεμήσουνε τι τρόπο, μορτή τροπολίτσα. Πάνε να την τρόπο, την τρόπο. Ο άλλος και φέρνει. Όχι ρε μάλλον. Να σκάσει τώρα με την Θα βάτση. πάρουμε και έκανε παπούτσι. Θέλω να βάλεις πρώτα στο κινητό να χορέψουμε. Φούντος όμως. Πιστεύω μέχρι το πρωί θα καίει. Μάλακα φέρα να πετάξουμε τις πανσέτες πάνω να δεις. Σε 3 μέρες θα έχουν ψηθεί. Μπε! Έλα ρε μαλάκι, θα μου βγει κανένας έξω να μας φωνάζει ρε. Ναι βρε, όλοι εμάς βλέπουν. Θα σκάσουμε τώρα την μπάρα, κάνει μια περιπολία και θα μας την δίνει. Ή σβήστηνα ή αναψέτηνα. Περπατάει στη φωτιά, ποιος είσαι? Είμαστε εσωτερικό. Έλα φιλιά. Σε λίγο να πετάξετε ρε μαλάκι. Πιο κοντά ρε μαλάκες. Χάλασαν τα αμορτισέρ. Θα σας γαμίσω όμως. Are you talking to me? Πάρε μου χρόνο. Καραβάνι, ρε.